Σας καλωσορίζω στο πρώτο επεισόδιο του Paint Vision. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το κομμάτι της φανοπύρας όπως είχαμε πει. Ας δείξουμε κάποια κομμάτια από το πρώτο αυτοκίνητο που έχει έρθει. Ελάτε έξω να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, ο πρώτος μας ασθενής είναι ένα Ford Ka, το οποίο έχει κάποια κομματάκια τα οποία θέλει να βάψουμε. Ελάτε να αρχίσουμε σειρά σειρά τι θα κάνουμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει καεί το βερνίκι. Εδώ έχει ένα χτυπηματάκι, το οποίο θέλω στοκάρισμα και βάψιμο. Εδώ η πόρτα πάλι έχει καεί το βερνίκι και το χρώμα. Εδώ πέρα έχει ξεκινήσει να καίει το βερνίκι, έχει θολώσει από ό,τι βλέπετε, το οποίο θα προσπαθήσουμε να το σώσουμε με μία λυφή. Λοιπόν, για αρχή το έχουμε να δουλέψουμε με το καπό, να χαρτώσουμε τα κομμάτια τα οποία δεν θέλουμε να πειραχτούν. Αυτό το κάνουμε τρίβοντας το καπό, να μην βρούμε με το γυαλόχαρτο, κάνουμε ζημιά και στα φτερά. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Παίρνουμε ένα 120 γυαλόχαρτο, να περάσουμε όλη την επιφάνεια για να δούμε μήπως έχουμε τίποτα βαθουλωματάκια το οποίο θέλουν στο κάρισμα. Πάμε. Λοιπόν, όπως μπορείτε να δείτε, όσο τρίβουμε, ό,τι έχει γίνει μάτι είναι ευθείες επιφάνειες. Όπου έχει μείνει ακόμα γυαλιστερό είναι τα βαθουλώματα, τα οποία δεν τα πιάνει το γυαλόχαρτο, τα οποία θα τα επεξεργαστούμε μετά με το 80 το γυαλόχαρτο, μέχρι να γίνει τελείως ματ για να το στοκάρουμε. Λοιπόν, αφού έχουμε τελειώσει με το τρίψιμο, έχουμε κάνει όλη την επιφάνεια ματ, μπορούμε να διακρίνουμε όλα τα κομμάτια που θα χρειαστούν στο κάρισμα. Λοιπόν, άρα σκουπίζουμε. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα βάζουμε 80 γυαλόχαρτο και τρίβουμε τα σημεία μέχρι σίδερο όπου είναι στο καριστή. Λοιπόν, τώρα τι έχουμε εδώ. Αυτά εδώ πέρα τα σημεία είναι τα βαθουλωματάκια που έχει. Αυτά είναι τα πιο ψηλά σημεία που φτάσουμε σίδερο. Μόλις φτάνουμε σίδερο, σταματάμε. Πάμε να ετοιμάσουμε το στόχο μας. Η διαδικασία του στοκαρίσματος έχει ως εξής. Τα πρώτα πολύ βαθιά βαθουλώματα τα γεμίζουμε με το πράσινο πολυαστερικό στόκο. Λοιπόν, βάζουμε το σκληρητικό μας και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά, ώστε να ομοιογενοποιηθεί όλο το συστατικό μας. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά ώστε να μην έχουμε κοκκινάδια όπως εδώ, γιατί εκείνο το σημείο θα σκληρύνει και όλο το υπόλοιπο θα μείνει μαλακό. Η πρώτη κίνηση που κάνουμε είναι πάντα παίρνουμε τη λιπαρότητα και καθαρίζουμε τις βρωμιές πριν στοκάρουμε. Λοιπόν, σε ένα πανάκι και καθαρίζουμε καλά όλα τα βαθουλωματάκια από όλες τις λιπαρές ουσίες που υπάρχουν στην επιφάνεια για να κολλήσει το υλικό μας. Ωραία. Και ξεκινάμε. Τώρα δεν θέλουμε να δώσουμε χοντρή στρώση, ίσα ίσα να γεμίσουμε τα κενά. Λοιπόν, αφού έχουμε περάσει το πολυαστερικό στόκο, θα περάσουμε τον λιπτό, τον τελικό,
ίδιο πράγμα κάνουμε και εδώ. Βάζουμε το στόκο, βάζουμε το σκληρητικό μας και ανακατεύουμε. Περνάμε χωρίς να έχουμε ξύσει, γιατί πέρασαμε πολύ λεπτή στρώση. Θα ξύσουμε μετά. Λοιπόν. Και τα αφήνουμε να κρυώσει. Έχουμε ετοιμάσει την πόρτα και το φτερό μας. Πολύ λίγο τι κάναμε. Τη διαδικασία του τριψίματος δεν τα δείξαμε, γιατί μας πιέζει λίγο χρόνος. Λοιπόν, έχει στοκαριστεί σε αυτό το σημείο. Αυτό είναι το μπροστά σημείο του καπό που έχει τα χτυπηματάκια και τα βαθουλώματα. Τα οποία το στοκάραμε. Τα περάσαμε με 80, 120, 240 και 320 όλα τα κομμάτια. Τώρα θα πάρουμε λιπαρότητα, απλώνουμε με ένα πανάκι, σκουπίζουμε με το δεύτερο. Για να μην πασαλίγουμε ουσιαστικά, απλώνουμε με το ένα και σκουπίζουμε με το δεύτερο. Από όπου χωράνε τα χέρια μας, σκουπίζουμε και καθαρίζουμε. Ειδικά τις πόρτες που πετάγονται άσφαλτοι, τα μαυράκια που πετάγονται από τον δρόμο. Ξεκινάμε να ετοιμάσουμε το αστάρι για να ρίξουμε. Θα ανακατεύουμε πολύ καλά το υλικό μας. Πρώτα να ανακατέψουμε. Γιατί όταν κάθεται καιρό μέσα στο κουτί του, γίνεται ο διαχωρισμός. Μαζεύουμε το στέρεο κομμάτι κάτω. Το οποίο πρέπει να ανακατευτεί πάρα πολύ καλά. Άρα το αστάρι μας είναι 4 προς 1. Βάζουμε 4 προς 1 λέγοντας, βάζουμε 4 μέρη από το αστάρι μας. Σε αυτά εδώ πέρα τα κουτάκια, τα δοχεία βασικά, γράφει Α. Α είναι πάντα το κύριο συστατικό μας. Το οποίο είναι το αστάρι. Β είναι το σκληρητικό και το 10 και το 20% είναι η ποσότητα διαλυτικού, που thinner βασικά, άμα θες να κάνεις το υλικό σου λίγο πιο αραιό. Άρα συμπληρώνουμε μέχρι το Β. Το σκληρητικό μας. Λοιπόν, μέχρι το 10% συμπληρώνουμε διαλυτικό, ώστε να αραιώσει το προϊόν μας. 10 με 15. Σταματάμε το ανακάτεμα. Ωραία. Ετοιμάζουμε το πιστόλι και πάμε. Αφού έχουμε φυσήξει όλες τις επιφάνειες με λίγο αέρα, με την πρώτη σκάλα του πιστόλι, σκουπίζουμε με ένα πανάκι να μην έχει σκουπιδάκι, ότι έχει κάτσει βασικά να το σκουπίσουμε και ρίχνουμε. Λοιπόν, περιμένουμε κάθε 15-20 λεπτά μέχρι να γίνει ματ όλη η επιφάνεια που ασταρώσαμε, να βγει το διαλυτικό από μέσα για να ρίξουμε το δεύτερο χέρι. Αφού έχουμε τελειώσει το αστάρωμα, περιμένουμε να στεγνώσει το υλικό μας, που έχει στεγνώσει πλήρως. Το περνάμε ένα 600 νερού, ένα γυαλόχαρτο, την οποία τη διαδικασία την παραλείψαμε, όπως είπα και πριν, μας πιέζει λίγο χρόνος. Είναι ήδη τριμμένη, έχει γίνει προετοιμασία, ετοιμάζουμε την μπογιά και ρίχνουμε. Η μπογιά μας είναι έτοιμη, καταρχάς την έχουμε πάρει έτοιμη. Ρίχνουμε στο πιστόλι και πάμε να βάψουμε. Έχουμε ετοιμάσει το πιστόλι με την μπογιά. Εννοείται δεν ξεχνάμε πριν από κάθε οτιδήποτε βασικά κάνουμε, πριν βάψουμε, πριν ασταρώσουμε, πριν κάνουμε το οτιδήποτε, παίρνουμε τη λιπαρότητα. Την έχω πάρει ήδη και ξεκινάμε και βάφουμε. Έχουμε ρίξει ήδη το πρώτο χέρι, κάνουμε ένα διάλειμμα περίπου 10 με 15 λεπτά μέχρι να γίνει ματ όλη η επιφάνεια, ώστε
να μπορέσουμε να ρίξουμε το δεύτερο χέρι. Λοιπόν, πάμε. Όσο αφορά το κομμάτι που είχαμε πει ότι θα το φέρουμε με την αληθή, δείτε λίγο πόσο έχει θολώσει σε σχέση με αυτό το κομμάτι που είναι σχετικά σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Το πέρασαμε μια αληθή. Το περνάμε με ένα 1500 γυαλό χαρτό, ίσα ίσα ένα τρίψιμο. Αφού έχουμε τρίψει ίσα ίσα ένα απαλό τριψιματάκι, να φύγει το καμένο το βερνίκι, σκουπίζουμε καλά και περάσουμε την αληθή. Παίρνουμε την αληθή μας, βάζουμε όχι πάρα πολύ, λίγο εδώ, αλήφουμε πάνω στην επιφάνεια. Αφού το αλείψαμε, ξεκινάμε και τρίβουμε στην αρχή σε χαμηλές στροφές. Έχουμε περάσει ήδη το πρώτο χέρι, μπορείτε να δείτε, είναι εμφανές το σημάδι το ότι έχουν φύγει τα καμένα, έχει γυαλίσει εδώ η επιφάνεια. Τώρα θα βάλουμε και ένα δεύτερο χέρι γυαλιστικό, μια κρέμα γυαλιστική για το τελικό αποτέλεσμα. Πάλι η ίδια διαδικασία, ακουμπάμε, αλήφουμε στην επιφάνεια και γυαλίζουμε. Έχουμε ετοιμάσει και το βερνίκι μας. Η επιφάνεια είναι έτοιμη για να βερνικαριστεί και φύγαμε.